ταυτόχρονα και αγοράζουν ελληνικά και μόνο ελληνικά προϊόντα, θεωρώντας πως έτσι στηρίζουν την ελληνική οικονομία. Στην πρώτη θέση των προτιμήσεων βρίσκονται τα οπωροκυπευτικά και τα γαλακτοκομικά και ακολουθούν τα αρτοσκευάσματα, τα αναψυκτικά, η χυμή και τα νερά. Έτσι θα πάμε και μπροστά, διότι οι Γερμανοί, παραδείγματος χάριν, θα αρχίσουν να καταλαβαίνουν ότι δεν αγοράζουμε τα προϊόντα τους, από τα οποία βγάζουν δισεκατομμύρια. Λοιπόν, και πρέπει, γιατί η πατρίδα μας βγάζει πολύ όμορφα πράγματα. Προτιμώ τα ελληνικά, έστω και αν είναι και λίγο ακριβότερα. Οι 7 στους 10 πιστεύουν ότι αγοράζοντας ελληνικά προϊόντα στηρίζουν την Ελλάδα και βοηθούν στη μάχη κατά της ανεργίας, αν και σε πολλές περιπτώσεις οι τιμές των εγχώριων προϊόντων είναι επιπεράτες. Να αγοράζουμε ελληνικά. Αποκλειστικά θα έλεγα. Αλλά κάποια είναι πολύ πιο ακριβά. Αν είναι και λίγο τσιμπημένοι θα πάρουμε λιγότερα. Δεν θα πάρουμε αυτά που θέλουμε. Αλλά πάντως ελληνικά. Ελληνικά, ελληνικότατα. Όπως δείχνει πανελλαδική έρευνα που διενεργήθηκε τον περασμένο Μάιο από τα Πανεπιστήμια Αθηνών και Δυτικής Ελλάδας, περισσότεροι πια από τους μισούς καταναλωτές δεν αγοράζουν προϊόντα αν πρώτα δεν δουν τη χώρα προέλευσης στις συσκευασίες. Πρέπει όλοι να κάνουμε έτσι, να βοηθήσουμε. Να βοηθήσουμε τις δικές μας εταιρείες, τα δικά μας προϊόντα. Και κρέας και τρόφιμα, τα πάντα. Τα πάντα. Μακάρι να ήταν όλα ελληνικά. Μάλιστα, η πλειοψηφία των αγοραστών θέλουν οι επιχειρήσεις να χρησιμοποιούν ένα ενιαίο σήμα για τα ελληνικά προϊόντα. Προς την κατεύθυνση αυτή, το Υπουργείο Ανάπτυξης έχει θεσμοθετήσει την καθιέρωση του σήματος ελληνικών προϊόντων και υπηρεσιών και έχει καλέσει τις επιχειρήσεις που θέλουν να συμμετάσχουν στη διαδικασία της πιστοποίησης για να λάβουν το σήμα να υποβάλουν τα αιτήματά τους.